Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για τον αρχηγό ενός ολόκληρου έθνους σκληρών καριόλιδων, που ζούσαν σε ένα από τα πιο σκληρά μέρη του κόσμου και είπαν να επεκταθούν σε ακόμα χειρότερα. Θα γνωρίσουμε λοιπόν τον Ιβάν, Τσάρο, Κέσαρα, στα ρώσικα δηλαδή, της Ρωσίας. Ο παιχταράς μας είναι τόσο σκληρός που η ιστορία τον έχει καταγράψει σαν τον τρομερό. Γεννιέται το 1530, χάνει ο κακόμοιρος τον μπαμπάκο του στην ηλικία των 3 ετών και ανακηρύσσεται μέγας πρίγκιπς της Μόσχας. Για τα επόμενα 5 χρόνια κυβερνάει η μαμά του σαν αντιπρόσωπός του, η οποία δηλητηριάζει διάφορους. Την πληρώνουν όμως με το ίδιο νόμισμα και την δολοφονούν κι αυτήν, μάλλον με δηλητήριο. Οι διάφοροι κλασικά διεφθαρμένοι ευγενείς βογιάροι θα μοιράσουν τις εξουσίες και θα το παίζουν αυτοί αντιπρόσωποι του. Ενώ ο Ιβάν είναι ένας ευαίσθητος και οξυδερκής νεαρός, αυτοί διαρκώς τον υποβάλλουν σε εξευτελισμούς και ταπεινώσεις. Μετά τα 3 αυτά επεισόδια πρέπει να έχετε ψηλιαστεί πως θα νιώθει ο ήρωάς μας για τους βογιάρους. Ήδη λοιπόν από τα νεανικά του χρόνια, ο Ιβάν ξεκινά την καριέρα του στο σαδισμό. Βασανίζει ζωάκια και το αγαπημένο του είναι να τα πετά από ψηλά σημεία. Παρ' όλα αυτά, ταυτόχρονα αναπτύσσει έντονο ενδιαφέρον για τη μουσική και τη λογοτεχνία. Στα 13 του θα διατάξει την πρώτη του εκτέλεση, πετώντας ένα αρχιβογιάρο στα σκυλιά. Αχ, και να τον έβλεπε η μανούλα του, πόσο περήφανη θα ήταν! Εκείνη τη στιγμή κάτι ξυπνάει μέσα του και καταλαβαίνει ότι έχει πραγματικές εξουσίες. Από εδώ και μετά η τύχη του και η τύχη πολλών άλλων ανθρώπων θα είναι στα χέρια του. Τον Γενάρη του 1547, στα 16 του, δυστυχώς για τους βογιάρους, ο Ιβάν θα ανακηρυχτεί θέλουν δε θέλουν τσάρος όλων των Ρώσων. Σε αντίθεση με τον προηγούμενο τίτλο του Μεγάλου Δούκα της Μοσχοβίας που είχαν οι προκάτοχοί του. Αμέσως μετά τη στέψη, ο Ιβάν ψάχνει για νύφη. Προσκαλεί στο Κρεμλίνο όλους τους ευγενείς με κόρες σε ηλικία παντριάς. Ανάμεσα σε εκατοντάδες υποψήφιες θα ξεχωρίσει την καταλληλότερη, την Αναστασία Ρωμάνοβα, και την παντρεύεται 2 εβδομάδες μετά τη στέψη. Ο Ιβανούκος και η Αναστασούλα ερωτεύονται. Θα κάνουν 6 παιδάκια και όσο την έχει κοντά του, η γεμάτη οργή καρδούλα του μαλακώνει, προς μεγάλη χαρά όλων. Μέσα στο ίδιο έτος, μια μεγάλη φωτιά θα κάψει ένα μεγάλο μέρος της Μόσχας, γεγονός που θα θεωρηθεί κακός ιονός. Όμως η περίοδος που θα ξεκινήσει θα είναι λαμπρή για το λαό του. Αφού καθαρίζει την αυλή από τους πιθανούς, έστω και κατά φαντασία του, σφετεριστές, κάνει κάποιες προοδευτικές μεταρρυθμίσεις. Δημιουργεί έναν πρότυπο εθνικό στρατό με υπερσύγχρονα όπλα. Φτιάχνει ένα είδος κοινοβουλίου από ευγενείς για να το βοηθήσουν με τις υπόλοιπες μεταρρυθμίσεις. Γιατί όσο και αν σας κάνει εντύπωση, ο Ιβάν πίστευε βαθιά στη δημοκρατία και τη βουλή των επίλεκτων. Σε όλη τη χώρα και κυρίως στα απομακρυσμένα μέρη όπου ζουν χωρικοί, οι κοινότητες γίνονται αυτοδιοικούμενες. Ρυθμίζει τη φορολογία και αναμορφώνει τους νόμους ώστε να μην υπάρχουν πλέον δουλοπάρικοι και έτσι ο λαοτζίκος τον λατρεύει. Επίσης, θεσμοθετεί τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις των βογιάρων. Στη συνέχεια, με προσωπική εντολή του Τσάρου, κατασκευάζει το 1553 τυποτήριο. Ενισχύει τον εκχριστιανισμό της αυτοκρατορίας του και δημιουργεί νόμους οι οποίοι θα θέσουν επίσημες βάσεις για τις σχέσεις της Εκκλησίας με το κράτος. Το 1555 θα ανοίξει το λιμάνι του Αρχαγγέλου και θα διαπραγματεύεται εμπορικές συμφωνίες με την Αγγλία, δημιουργώντας έτσι έναν ισχυρό εμπορικό κόμβο που θα συνδέει τις αγορές της Ασίας με αυτές της βορειοδυτικής Ευρώπης. Ταυτόχρονα με τις εσωτερικές μεταρρυθμίσεις, αποφασίζει να καθαρίσει από τη χώρα του τα απομεινάρια της Χρυσής Ορδής και εκστρατεύει στα ταταρικά βασίλεια, όπου τα περισσότερα υποτάσσονται και εντάσσονται στο κράτος του. Το 1552 θα κάνει ένα καλό ντου με 150.000 άντρες και προσαρτά το Καζάν. Σαν φόρο τιμής της προσάρτησης του Καζάν θα κατασκευάζει τον καθεδρικό του Αγίου Βασιλείου, ένα από τα σήματα κατά τεθέν μέχρι και σήμερα της Μόσχας. Παίρνει τους δικούς του και τελειώνει τις ιστορίες με τους Μογγόλους και τους Τατάρους και κατακτά έτσι το Χανάτο του Αστραχάν. Πάνε κι αυτοί. Οι σκληροτράχυλοι Τατάροι βρήκαν το μάστορά τους μετά από σχεδόν 3 αιώνες κυριαρχίας στις στέπες. Για τα επόμενα χρόνια η Σιβηρία θα γίνει πεδίο επέκτασης των Ρώσων. Ο Ιβάν τώρα στρέφει την προσοχή του στη Λιβωνία, περιοχή της σημερινής Εστονίας και Λετονίας, ρε άσχετη. Εισβάλλει ξεκινώντας τελικά ένα πόλεμο που θα αποδειχτεί μακροχρόνιος, με τα στρατεύματά του να διαπράττουν απίστευτες φρικαλαιότητες με αναφορά ακόμα και για κανιβαλισμούς. Αν και στην αρχή ο πόλεμος πάει καλά, καθώς πολεμάει κάτι ξεβράκο τους, θα επέμβουν οι Λιθουανοί, οι Πολωνοί, οι Δανείοι και οι Σουηδοί το 1560 και εκεί που το κόλπο πήγε να γίνει, όλα καταραίουν. Την ίδια χρονιά πεθαίνει και η γυναίκα του, από αρρώστια ή δηλητηρίαση, ο μόνος άνθρωπος που αγάπησε ποτέ. Και τότε ο Ιβάν τα χάνει τελείως. Κούκου, γιούχου ρε παιδί μου, πώς το λένε.
Το ροζ συννεφάκι που βρέχει καρδούλες διαλύεται. Υποπτεύεται τους βογιάρους που σκότωσαν τη μαμά του και ξεφτύλιζαν τον ίδιο. Αν και δεν έχει αποδείξεις, βασανίζει και εκτελεί βογιάρους. Το 1561 ξαναπαντρεύεται, αυτή τη φορά τη Μαρία τη Μουρίκοβνα, η οποία όμως ούτε στον Ιβάν θα γίνει ποτέ αγαπητή, αλλά ούτε και στους Ρώσους. Ο Ιβάν πλέον κυκλοφορεί με ένα αιχμηρό χαλίβδινο ραβδί με το οποίο κοπανάει συχνά μέχρι θανάτου ανθρώπους. Το κουβαλά μαζί του ακόμα και στη μάχη. Όταν οργίζεται πολύ, λένε ότι βγάζει μέχρι και αφρούς από το στόμα. Διάφοροι ευγενείς λιποτακτούν ή μάλλον φεύγουν για να παραμένουν με όλα τα μέλη τους προσκολλημένα στο σώμα τους στη Λιθουανία. Μέσα σε αυτούς είναι και ένας από τους σύμβουλους που μάλιστα οδηγεί τον στρατό των Λιθουανών εναντίον του. Ο πόλεμος στη Λιβωνία δεν πάει καλά. Στο βασίλειο πέφτει ξηρασία και πείνα. Όλοι είναι εναντίον του και τότε κάνει το εξής. Παρατάει τη Μόσχα και στέλνει επιστολές στους Μοσχοβίτες ότι θα παρατεθεί από το θρόνο εφόσον ο κλήρος και η αριστοκρατία του τον έχουν προδώσει. Οι Μοσχοβίτες, λαός και ευγενείς, τα κάνουν πάνω τους καθώς φοβούνται το επερχόμενο χάος και έτσι τον νικετεύουν να επιστρέψει. Ο Ιβάν τους λέει: «Για να γυρίσω πίσω θα αφήνετε να εκτελώ βογιάρους και να κατάσχω τις περιουσίες τους». Και αυτοί φυσικά δέχονται. Κανείς δεν υποπτευόταν τι θα ακολουθήσει. Το 1565 φτιάχνει τη σωματοφυλακή του, τους Οπρίτσνικοι, και εντάσσει σε αυτούς και από άλλες κοινωνικές τάξεις καθώς και ξένους που τους έχει διαλέξει ο ίδιος. Είναι πάντα μαυροντημένοι και φοράνε στις ζώνες τους ένα κεφάλι σκύλου σαν σύμβολο αφοσίωσης. Πολύ BDSM γίνεται η φάση, ρε φίλε. Εύκολα λοιπόν ο λαός τους ονομάζει σκυλομούριδες. Στον όρκο τους ορκίζονται υποταγή στον Τσάρο και την Τσαρίνα και να μην έχουν καμία επαφή με το Συμβούλιο και μετά φυλάνε το Σταυρό. Τα στρατόπεδά τους θεωρούνται κράτος εν κράτη και έτσι δεν τους πιάνει ο νόμος. 300 από αυτούς ζουν μαζί με τον Ιβάν στο κάστρο του μια ασκητική ζωή. Και όταν ο Ιβάν έχει τα νεύρα του, υπέβουν μαζί του με τα μαύρα άλογά τους και τρομοκρατούν κόσμο. Οι Οπρίτσνικοι βασανίζουν και εκτελούν όποιον υποπτεύονται για εναντίωση στο Μέγα Πρίγκιπα, χωρίς να το ψάχνουν και ιδιαίτερα. Στο πρώτο κύμα θα εκτελεστούν ο Μητροπολίτης της Μόσχας και ο αρχιστράτηγος της εκστρατείας του Καζάν, Αλέξανδρος Σιούσκι. Επίσης στα χέρια τους θα πέσουν και 12.000 ευγενείς, τους οποίους στέλνει διακοπές στην αμόρφωση στη Σιβηρία, με τα πόδια. Επειδή όμως θέλουμε να είμαστε δίκαιοι, να αναφέρουμε ότι εξαίρεσε 570 από αυτούς, που γίνανε Οπρίτσνικοι. Το 1568, ένας τουρκικός στρατός 20.000 επιλέκτων πολεμιστών εισβάλλει στη Ρωσία και ενώνεται με 50.000 Τατάρους. Αλλά η επίθεση θα αποκρουστεί από το στρατό του Ιβάν, που θα τους αναγκάσει σε υποχώρηση. Μάλιστα, στην επιστροφή, περίπου 45 με 50.000 εισβολείς θα παγώσουν στις στέπες ή θα πιαστούν εχμάλωτοι από τους Κυρκάσιους συμμάχους των Ρώσων. Το 1569 πεθαίνει και η δεύτερη γυναίκα του Ιβάν. Φήμες θέλουν ότι την έχει δηλητηριάσει ο ίδιος, πράγμα το οποίο ποτέ δεν θα μάθουμε. Το θέμα είναι όμως ότι ο Ιβάν όποτε άκουγε φήμες, ποιους λέτε ότι υποψιάζεται? Τους βογιάρους. Τους μισεί, λέμε, ρε παιδί μου. Οποιονδήποτε τον υποπτεύεται για συνωμοσία τον σκοτώνει χωρίς πολλά και πράγματι αποκαλύπτει και πολλές από αυτές. Βάζει τους δικούς του να διαπράττουν βιασμούς μέχρι θανάτου, ταΐζει ανθρώπους σε σκυλιά, δένει άλλους σε βαρέα με πυρίτιδα και τους ανατινάζει, άλλους τους βράζει ζωντανούς. Μία άλλη μέρα πέταξε μια παγωμένη λίμνη 500 ζητιάνους. Διατάζονται παλουκώματα, βασανισμοί, δαρσίματα, τα οποία τα παρακολουθεί αυτοπροσώπως με χαρά. Το αποκορύφωμα θα έρθει το 1570. Ο Ιβάν, επειδή δεν εμπιστεύεται ούτε τη σκιά του, μετά από προδοσίες στο μέτωπο της Λιβωνίας και μετά από ακόμα μία επιδημία, υποπτεύεται ότι όλο το Νόβγκοροντ συνομωτεί εναντίον του με στόχο να αυτομολύσει τη Λιθουανία. Χωρίς να έχει αποδείξεις, στέλνει τους παλικαράδες του, όπου αρχίζουν να εκτελούν βογιάρους και τις οικογένειές τους και όποιον άλλο τύχει να συναντήσουν. Επειδή ο κόσμος αντιδρά, περικυκλώνει ολόκληρη την πόλη και σε 6 εβδομάδες σκοτώνει 60.000 άτομα. Αν πιστέψουμε τις πηγές της εποχής, με ό,τι τρόπο φαντάζεστε, μέχρι και στα παγωμένα ποτάμια πετάει κόσμο. Μαζεύει το παπαδαριό και με εντολή τους εκτελεί, με ξυλοδαρμό. Τους υπόλοιπους τους εξορίζει στις ερημιές. Ξέρετε πώς είναι ο καιρός εκεί πάνω το χειμώνα. Τις καλές μέρες έχει 4 με 5 βαθμούς. Για όποιον δεν το έχει πάρει χαμπάρι, ο τύπος εξτράτευσε ενάντια στην ίδια του τη χώρα. Το 1571 οι Τούρκοι με τους Τατάρους ξαναεισβάλλουν. Τα μαυροντημένα παλικάρια του Ιβάν βέβαια δεν θα δείξουν καθόλου αξία, καθώς ήταν κουρασμένοι με το να σφάζουν αμάχους συμπατριώτες τους. Μάλλον δεν ήταν και πολύ εύκολο. Οι Τατάροι θα κάψουν μέχρι και τη Μόσχα. Το φίδι από την τρύπα θα το βγάλει ο στρατός που είχε φτιάξει ο Ιβάν. Οι Στρέλτσι. Ναι, αυτοί οι τυπάδες από το λαό που τους είχε εξοπλίσει με πυροβόλα όπλα, ομοιόμορφες στολές και κάτι τεράστια τσεκούρια. Την ίδια χρονιά
και μετά από τα κλασικά πλέον τσαροκαλεστία για έβρεση νύφης, θα παντρευτεί τη Μάρθα Σομπακίνα. Μάλιστα, για να διασφαλίσει την ασφάλειά της, θα την κλείσει σε ένα κάστρο με ένα έμπιστο προσωπικό. Όμως η Μάρθα αρχίζει να χάνει το βάρος και να νιώθει αδυναμία και μερικές μέρες μετά το γάμο πεθαίνει. Ο Ιβάν τρελαίνεται και τι περίεργο, ακούγονται φήμες για δηλητηρίαση. Εκτελεί τους υπηρέτες και μπαλουκώνει τον αδερφό της πρώην Τσαρίνας. Αφού έχει διώξει Τούρκους και Τατάρους από τη Ρωσία, ο Ιβάν καταλαβαίνει ότι οι οπρίτσνικοι πλέον δημιουργούσαν περισσότερα προβλήματα από όσα έλυναν. Σκεφτείτε ότι ήταν τόσο κάφροι που στις περιοχές που ήταν υπό τη δικαιοδοσία τους, οι εκτελέσεις και τα βασανιστήρια των απλών χωρικών έριξαν κατά 10% την αγροτική παραγωγή. Έτσι ο Ιβάν, που αν και σε προσωπικό επίπεδο τα έχει χαμένα, παραμένει ένας οξυντερικής πολιτικός. Συνδυάζει την προσωπική διασκέδαση με το πολιτικά σκόπιμο. Έτσι προάγει σε βαθμούς τους νεότερους οπρίτσνικοι, που προέρχονται κυρίως από τις λαϊκές τάξεις, και τους βάζει να κάνουν στους παλαιότερους, που είχαν αριστοκρατική καταγωγή, ό,τι κάνουν τα προηγούμενα χρόνια στους βογιάρους. Τους κατηγορεί για προδοσία ή ανεπάρκεια στις πολεμικές σειράξεις και έτσι τους φυλακίζει και μετά τους εκτελεί. Η περιοχή που ελέγχουν ξαναπερνάει σε μια ενιαία διοίκηση υπό το Συμβούλιο. Ναι, όσους είχαν μείνει ζωντανοί, μάλλον θα ήταν οι πιστοί αυτοί. Έχοντας μείνει χωρίς παρέα και επειδή ο Ιβανούλης είναι ερωτικό αγόρι, αποφασίζει να ξαναπαντρευτεί. Επειδή όμως στην Ορθόδοξη Εκκλησία τέταρτος γάμος δεν επιτρέπεται, καλεί τους ανώτερους κληρικούς σε μια συνάντηση. Με έναν συγκινητικό λόγο που τους κάνει να δακρύσουν και να μείνουν αρτιμελείς, του δίνουν την άδεια να νυμφευθεί ξανά. Με έναν πολύ σκληρό όρο: να μείνει εκκλησιαστή μέχρι το Πάσχα. Παντρεύεται λοιπόν την Άννα και μη έχοντας κοινωνικές υποχρεώσεις, αποφασίζουν να πάνε ταξίδι του μέλιτος. Πού λέτε? Στο Νόβγκοροντ. Φανταστείτε τι ρομαντικές αναμνήσεις είχε ήδη από την προηγούμενη επίσκεψη εκεί. Πού να σου λέω, μωρό μου, τι ωραία περνάγαμε με τα παιδιά. 2 χρόνια μετά θα βαρεθεί, και εφόσον δεν του έχει κάνει τσαράκια, θα τη χωρίσει, και η Άννα θα κλειστεί σε μοναστήρι, που όμως θα ζήσει για πολλά χρόνια σε αντίθεση με τις άλλες τσαρίνες. Το 1574 θα ξαναπαντρευτεί μια άλλη, την Άννα Βασιλίσκοβα. Όμως με τις Άννες δεν το έχει και έτσι θα τη στείλει και αυτή μετά από λίγο καιρό σε μοναστήρι. Ας επιστρέψουμε όμως στη διακυβέρνηση. Το 1575 ο Ιβάν ανακοινώνει ότι παραιτείται από το θρόνο και ορίζει διάδοχό του, τσάρο όλων των Ρώσων, τον Σιμεών Μπεκπολάτοβιτς, έναν εκχριστιανισμένο Τατάρο, υποτελεί και πιστό στρατηγό του Ιβάν στο μέτωπο της Λιβωνίας. Ο Ιβάν ανακηρύσσεται ως Ιβάν της Μόσχας. Ο Σαμιουήλ παντρεύεται τη δυσέγγονη του παππού του Ιβάν και έτσι συγγενεύουν. Ξεκινά λοιπόν ο νέος τσάρος και κατάσχει τη γη από τα μοναστήρια. Ο Αντίχριστος. Ο Ιβάν, σαν καλός Ορθόδοξος, αντιδράει, αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα αφού δεν είναι τσάρος. Μετά από έναν χρόνο, ο Σιμεών παραιτείται από τσάρος και ποιος λέει ότι αναλαμβάνει? Ο Ιβάν. Κάνει το Σαμουήλ μεγάλο πρίγκιπα του Τβέρ και του Τορζόκ και επιστρέφει ένα μικρό μέρος από τις κατασχεσμένες γέες των μοναστηριών, έτσι για ξεκάρφωμα. Στη Λιβωνία τώρα ο Ιβάν θα αλλάξει στρατηγική και θα βασίσει στις μάζες αυτόχθονων στρατιωτών του κράτους του. Ένα στρατός 30.000 ανδρών Ρώσων, Τατάρων και Κοζάκων θα μπει στη Λιβωνία, όπου τελικά θα καταλάβει μεγάλο μέρος της, και επίσης την παλιά πρωτεύουσα των υποτών της αδελφότητας του Ξύφους, αυτοί που είχαν καλέσει τους τεύτινες υπότες στην περιοχή. Τώρα πλέον ελέγχει την περιοχή με φρουρές 22.000 ανδρών. Δυστυχώς για το φίλο μας τον Ιβάν, η επιτυχία δεν θα κρατήσει πολύ, καθώς ο νέος βασιλιάς της Ενωμένης Πολωνίας Λιθουανίας, Στέφανος Μπάθορη, θα επιτεθεί με τον ανανεωμένο στρατό της Ομοσπονδίας και συνδυαστικά με αντεπιθέσεις των Σουηδών, οι Ρώσοι θα αρχίσουν ξανά να χάνουν έδαφος. Για την προσωπική του ζωή αυτή την περίοδο δεν έχουμε και πολλές πληροφορίες, αλλά να αναφερθούμε ότι σύμφωνα με μεταγενέστερες πηγές που δεν θεωρούνται αξιόπιστες, απέκτησε άλλες 2 συζύγους. Τη Βασίλισσα, την οποία έστειλε και αυτή σε μοναστήρι, και τη Μαρία, που λένε ότι τη σκότωσε μια μέρα μετά το γάμο, καθώς ανακάλυψε πως δεν ήταν τίμιο και αγνό κορίτσι. Όσες αμφιβολίες και αν υπάρχουν, αυτές οι φήμες είναι ενδεικτικές της φήμης που είχε ο Ιβάν σαν προσωπικότητα. Παρ' όλα αυτά, να αναφέρουμε ότι ήταν προστάτης των τεχνών, ποιητής και συνθέτης ύμνων ο ίδιος και πολύ πιστός Ορθόδοξος. Απλά ήταν να μην τον πιάσει στα νεύρα του. Το 1581 θα ξαναπαντρευτεί τη Μαρία Ναγκάγια, αλλά δεν είναι γραπτό να ευτυχήσει. Ο πολωνικός στρατός πολιορκεί το Ψκόβ και οι Σουηδοί καταλαμβάνουν την Άρβα. Την ίδια χρονιά θα ζήσει μια νέα οικογενειακή τραγωδία, καθώς σε μια από τις γνωστές εξάρσεις τιμού θα χτυπήσει την έγκυο γυναίκα του γιού του, επειδή λέει δεν του άρεσαν τα ρούχα της, και έτσι ο γιος του, που τον λέγαν και αυτόν Ιβάν, αποφασίζει να την υπερασπιστεί. Λογοφέρνουν και θυμάστε το χάλιβ την οραβδί του. Του το φέρνει κατά κέφαλα και τον αφήνει στον τόπο. Επειδή η ζωή δεν τελειώνει εδώ, και έτσι σκέφτεται τι άλλο, να χωρίσει τη γυναίκα του και να ξαναπαντρευτεί.
Αυτή τη φορά μια Αγγλίδα της βασιλικής οικογένειας, όμως δεν θα προλάβει, καθώς η Μαρία γκαστρώθηκε και έτσι αναγκάζεται να την κρατήσει. Το 1582 θα του χαρίσει ένα γιο, θα τον πούνε Δημητράκη, Δημήτρη Ιβάνοβιτς. Την ίδια χρονιά θα αναγκαστεί να συνθηκολογήσει στη Λιβωνία. Αλλά τα καλά νέα θα έρθουν από την Ανατολή, καθώς οι Ρώσοι, που έχουν ήδη από το 1580 ξεκινήσει να εξαπλώνονται συστηματικά στη Σιβηρία, νικούν σε μάχη και καταλύουν το χανάτο της Σιβηρίας. Το γεγονός αυτό είναι αποτέλεσμα της πολιτικής του ήδη από τα πρώτα χρόνια και θα δώσει στη Ρωσία πρόσβαση σε ατέλειωτες γεωγραφικές εκτάσεις, πληθυσμούς και αγαθά. Το 1584 ο Τσάρος είναι σωματικά καταβεβλημένος και με πολλές προσωπικές τραγωδίες, όμως είναι πλέον ο αδιαφιλονίκητος ηγέτης της Ρωσίας, που στα χρόνια που την κυβερνά έχει κυριαρχήσει σε μια τεράστια έκταση. Παρόλο που η ζωή του είναι μια αλληλουχία βίων γεγονότων, ο θάνατος θα έρθει ξαφνικά από εγκεφαλικό ενώ παίζει σκάκι με τον πιο στενό συνεργάτη του. Θα πάει στο κρεβάτι του, θα βάλει τα άμφια του παπά και έτσι θα πεθάνει. Ο Ιβάν θα μείνει στην ιστορία με το προσωνύμιο τρομερός. Η δυτική ιστοριογραφία, αδυνατώντας και μη επιθυμώντας να αντιληφθεί την ιδιαιτερότητα της Ανατολής, θα σκιαγραφεί στον Ιβάν ως ένα παράφρονα. Θα παρερμηνεύσει ακόμα και το προσωνύμιό του μεταφράζοντας σαν τρομακτικό. Για τους Ρώσους όμως ο χαρακτηρισμός, όπως και στη δική μας γλώσσα, αναφέρεται στη μεγαλοπρέπεια, την ικανότητα και κυρίως το δέος που ενέπνεε. Στη συνείδησή τους ήταν ο τιμωρός των εχθρών του λαού, είτε μιλάμε για τους διεφθαρμένους βογιάρους ή για τους επί αιώνες δυνάστες καβαλάριδες από το Τάρταρο. Αναμφισβήτητα, η σκληρότητα ήταν ένα καθοριστικό χαρακτηριστικό του και στην προσωπική του ζωή και στη διακυβέρνηση. Όμως δεν πρέπει να αγνοήσουμε ότι με αυτή τη σκληρότητα μετέτρεψε το κράτος από δουκάτο της Μοσχοβίας, δηλαδή από σχεδόν μια πόλη κράτος, σε μια τεράστια συγκεντρωτική αυτοκρατορία με παγκόσμια εμβέλεια. Βλέποντας το χάρτη της υπερδύναμης Ρωσίας σήμερα, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι εν πολλοίς αποτέλεσμα των άοκνων προσπαθειών ενός άνδρα, εκεί στα μέσα του 16ου αιώνα. Ενός πραγματικά σκληρού καριόλι της ιστορίας, του Ιβάν του Τρομερού. Αν σας άρεσε το σημερινό μας βίντεο, κάντε μας like, κάντε μας ένα subscribe, χτυπήστε μας και το καμπανάκι για να μην χάνετε ούτε ένα νέο επεισόδιο και όπως πάντα πείτε μας στα σχόλια τι είναι αυτό που σας εντυπωσίασε περισσότερο στη διακυβέρνηση του Ιβάν. Έως το επόμενό μας επεισόδιο, να είστε καλά!